Να ξεκινήσω δίνοντας το λόγο στην δικηγόρο και ευρωβουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, κυρία Ελίζα Βόζεμπεργκ, για να μας διαφωτίσει λίγο στο πού πάμε μετά από όλα αυτά που έχουμε ζήσει τους τελευταίους μήνες και να προσθέσω εγώ και 5 χρόνια μνημονίων στην Ελλάδα. Κυρία Γιάμελη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Καταρχάς να ευχαριστήσω τον Δήμαρχο εδώ που είναι ο οικοδεσπότης της εκδήλωσης, τον φίλο τον Αλέξανδρο Ζαγό, με τον οποίο έχουμε πολύ σημαντική συνεργασία στο θέμα του μεταναστευτικού, και όλους όσοι συνέβαλαν στην διοργάνωση αυτής εδώ της συνάντησης. Είναι εξαιρετικά σημαντικό το ενδιαφέρον και μόνο και των πολλών παραγόντων που συμβάλλουν σε αυτή τη συνάντηση. Και να σας πω προκαταβολικά ότι μετά την εισήγησή μου θα πρέπει να προχωρήσω και εγώ, και ο κύριος Μαριάς έχει το ίδιο πρόβλημα, γιατί ταξιδεύουμε σήμερα για Βρυξέλλες το μεσημέρι. Μην θεωρηθεί ότι μιλάμε και φεύγουμε, τουλάχιστον σε ό,τι μας αφορά δεν το κάνουμε ποτέ. Μακάρι να μπορούσαμε να μείνουμε μέχρι το τέλος της ημερίδας. Και πριν ξεκινήσω, να συγχαρώ και εγώ την κυρία Ταπρατζή, η οποία με εντυπωσίασε με την εισήγησή της, γιατί πέραν του δυναμισμού έβγαλε μια αισιόδοξη νότα μέσα σε αυτό το γκρίζο που έχει εισαγάγει στη χώρα μας η μετανάστευση. Και βέβαια τη χαρακτηρίζει και ένα ταπεραμέντο που είναι έμφυτο και αφορά στη γενετική της προδιάθεση. Και να ρώτησα αν είναι δικηγόρος, μου είπε ο Δήμαρχος εδώ ότι δεν νομίζω. Λοιπόν, η δική μου προσέγγιση, φίλες και φίλοι, θα έχει να κάνει μέσα στον πυρήνα του προγράμματος, έτσι όπως έχει εισαχθεί στη σημερινή μας συζήτηση, δηλαδή για την ευρωπαϊκή οπτική του θέματος της μετανάστευσης παύλα προσφυγικού, από το γεγονός της αφετηρίας του προβλήματος, από τότε δηλαδή που τα μεταναστευτικά ρεύματα γίναν τόσο απειλητικά για την Ευρωπαϊκή Ένωση και ιδιαίτερα για τη χώρα μας, αν ληφθεί υπόψη ότι η χώρα μας, εντός εισαγωγικών θα πω τη λέξη, τιμωρείται ή βρίσκεται σε δινή θέση λόγω της γεωστρατηγικής της θέσης και από το γεγονός αναμφισβήτητο ότι είναι η πρώτη πύλη εισόδου από τα μεταναστευτικά ρεύματα από τη γείτονα Τουρκία. Η αλήθεια είναι ότι το πρόβλημα της μετανάστευσης, δηλαδή με την εξειδίκευση του προσφυγικού πυρήνα, εκείνων δηλαδή των ατόμων που δικαιούνται διεθνούς προστασίας, προέκυψε καταιγιστικά και ευνηδίασε όχι μόνο τη χώρα μας, που ούτως ή άλλως θα ευνηδιαζόταν ως η τελευταία χώρα που βρίσκεται σε πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής και εκ των πραγμάτων έχει και το πρόσθετο πρόβλημα της οικονομικής δυσχέρειας εδώ και χρόνια, όπως τόνισε και η συντονίστριά μας για τα θέματα των προγραμμάτων, δηλαδή των μνημονίων, αλλά ευνηδίασε και όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν ήταν έτοιμη η Ευρώπη, παρά το γεγονός ότι έχει παρελθόν μεταναστευτικό προσφυγικό, πάρα πολλά κράτη και η χώρα μας επίσης πάρα πολλά, δεν ήταν έτοιμη να υποδεχτεί, να διαχειριστεί και να δεχτεί αυτό το πρόβλημα σύμφωνα με τον υπαριθμόν 1 πυλώνα ίδρυσης της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το άρθρο 80 της Συνθήκης για τη Λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το οποίο ορίζει ως θεμελιώδης λήθους την αλληλεγγύη και τη δίκαιη κατανομή ευθυνών. Όταν λοιπόν η Ευρωπαϊκή Ένωση ευνηδιαστήσα άρχισε να βάλετε με θετικό πρόσημο, λέω το ρήμα, από ερωτήσεις από τους ευρωβουλευτές όλων των κρατών μελών και ιδιαίτερα των χωρών του Νότου, που είναι οι πιο οικονομικά ασθενείς, προέβησε σημαντικές πρωτοβουλίες. Πρέπει να κάνουμε μια διάκριση κατά πόσον οι πρωτοβουλίες θεμελιώθηκαν, ιδρύθηκαν, προτάθηκαν από την Επιτροπή, ψηφίστηκαν από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο και το Συμβούλιο και κατά πόσον εφαρμόζονται. Και τι έχουμε δει μέχρι σήμερα. 2 ορόσημο, θα πω, ημερομηνίες. Δεν θα σας κουράσω με ημερομηνίες, αλλά πρέπει να οριοθετήσω την ευρωπαϊκή δράση με αρχή, μέση και σήμερα, γιατί τέλος δεν υπάρχει. Οι 2 κομβικές κατά την άποψή μου ημερομηνίες ήταν 27 Μαΐου του 2015, όταν ήδη άρχισαν τα μεταναστευτικά ρεύματα περίπου να θρίζουν 2.500 αφίξεις ανθρώπων στα νησιά του νοτιοανατολικού Αιγαίου, κάτι το οποίο δηλαδή δεν ευνηδίασε απλώς, αλλά τρομοκράτησε και ήταν απόλυτα φυσικό, γιατί μιλούμε για ανθρώπους και όχι για αριθμούς. Ήταν τότε που αποφασίστηκε από την Επιτροπή, προτάθηκε δηλαδή και οργανώθηκε μία πρώτη δέσμη μέτρων που αφορούσε στην αύξηση χρηματοδότησης των χωρών του Νότου, ιδιαίτερα της Ιταλίας και ειδικότερα της Ελλάδος, με πίεση και δικών μας των Ευρωβουλευτών, ανεξαρτήτως πολιτικής ομάδας στην οποία ανήκουμε. Πρέπει να ξέρετε ότι οι Ευρωβουλευτές έξω έχουμε εθνική φωνή
και όχι κομματική. Την κομματική την αφήνουμε για τις αντιπαραθέσεις στο εσωτερικό μας και έτσι πρέπει να γίνεται. Σε μεγάλο βαθμό γίνεται αυτό, σε συντριπτική πλειονότητα, πρέπει να το λέμε. Την μετεγκατάσταση 40.000 προσφύγων που δικαιούνται διεθνούς προστασίας αναλογικά στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης με κριτήρια το ακαθάριστο εθνικό προϊόν κάθε κράτους μέλους, την οικονομική δυνατότητα, τις θέσεις εργασίας και κυρίως τη δυνατότητα φιλοξενίας με όρους ανθρώπινους, δηλαδή επαρκούς αξιοπρεπούς διαβίωσης των ανθρώπων αυτών και προοπτικής, γιατί μιλάμε για επανεγκατάσταση, και την μετεγκατάσταση, μιλάμε για το relocation, και επανεγκατάσταση περισσότερων από 20.000 προσφύγων που θα έχουν αυτή την ιδιότητα απευθείας από τα παράλια της Τουρκίας και όχι μέσω Ελλάδος. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό σε μια πρώτη ανάγνωση θα προέβλεπε και κέντρα ταυτοποίησης εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης, σε κράτη στρατηγικούς εταίρους όπως είναι η Τουρκία ή ο Λίβανος ή από τα μέρη από τα οποία προέρχονται στην πλειονότητά τους οι άνθρωποι αυτοί, για να αφαιρέσω την υποσαχάρια Αφρική, που είναι μια άλλη παράγραφος, εκεί αφορά ως επιτοπλίστων μετανάστες και όχι πρόσφυγες. Εξαιρούμε τα κράτη στα οποία υπάρχουν διαταραχές και εμπόλεμες καταστάσεις. Η δεύτερη ημερομηνία ήταν 5 μήνες μετά, στις 9 Σεπτεμβρίου του 2015, όπου αποφασίζονται πρόσθετα 120.000 για μετεγκατάσταση, κατάρτιση ενός ευρωπαϊκού καταλόγου ασφαλών χωρών. Πρέπει να ξέρουμε ότι, παραδείγματος χάρη, βάζω μια παρένθεση, το γεγονός ότι υπάρχουν κάποιες βομβιστικές ενέργειες, ας πούμε, στην Τουρκία, δεν σημαίνει ότι η Τουρκία δεν είναι ασφαλές κράτος, σύμφωνα με τις αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Είναι ασφαλές κράτος, ως τέτοιο καταγράφεται. Λοιπόν, και ένα σχέδιο δράσης για την επιστροφή των παράτυπων μεταναστών, προσφύγων μεταναστών, στα κράτη από τα οποία προέρχονται. Αυτό ήταν το σχέδιο δράσης, η πρώτη αντίδραση της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε δύο βασικούς πυλώνες άξονα. Τι έγινε όμως στη συνέχεια? Έχουμε 14 Σεπτεμβρίου του 2015, αποφασίζεται να υλοποιηθεί η πρωτοβουλία αυτή της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δηλαδή αποφασίζεται η μετεγκατάσταση των πρώτων 40.000 στα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και αμέσως μετά από μία εβδομάδα, 23 Σεπτεμβρίου, αποφασίζεται και για τους υπόλοιπους 120.000 πρόσφυγες στα κράτη-μέλη. Δείτε εδώ, κυρίες και κύριοι, ποιο είναι το πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Η εφαρμογή των αποφάσεων αυτών. Μέχρι σήμερα που μιλάμε, ο αριθμός αυτών 120 και 40, 160.000 που θα έπρεπε σε βάθος χρόνου βέβαια, τριετίας να έχουν μετεγκατασταθεί, έχουν μετεγκατασταθεί μόνο 1.600 άτομα, πράγμα το οποίο σημαίνει ότι για να υλοποιηθεί όλο αυτό το πλέγμα των αποφάσεων θέλει με μετρήσεις των ειδικών περίπου 68 χρόνια. Με άλλα λόγια, εδώ τι βλέπουμε? Ότι η αλληλεγγύη που έχει δύο οπτικές. Η πρώτη είναι στην μετεγκατάσταση, δηλαδή στο relocation, είναι η αλληλεγγύη που θα πρέπει να δείξουν τα κράτη-μέλη προς τα κράτη-μέλη, και ο δεύτερος άξονας της αλληλεγγύης, το resettlement, δηλαδή από τα τρίτα κράτη, τους στρατηγικούς εταίρους αναλογικά προς την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι η αλληλεγγύη της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς εκείνους. Να υποδεχθεί δηλαδή τους ανθρώπους αυτούς πάντα αναλογικά και με συγκεκριμένα κριτήρια. Είναι ακριβώς αυτό η μορφή. Επομένως, αντιμετωπίζουμε τώρα μια απουσία αλληλεγγύης στην πράξη, μένει στα χαρτιά και στον ιδρυτικό πυρήνα της φιλοσοφίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης και ουσιαστικά δεν έχει υλοποιηθεί τίποτα. Ακολούθως σημαντικές αποφάσεις είναι στις 26 Οκτωβρίου του 2015 πάντοτε, όπου στην Σύνοδο Κορυφής δέχεται η Ελλάδα να υποδεχθεί 50.000 ανθρώπους πρόσφυγες και τους 20.000 αυτούς με επιδότηση ενοικίου. Αυτό κατά την προσωπική μου άποψη και πολλών που έχουν ασκήσει κριτική δεν ήταν σωστό να γίνει. Ήταν λάθος και μάλιστα σημαντικό, διότι είμαστε μια χώρα σε πρόγραμμα δημοσιονομικής προσαρμογής με εκατομμύρια πια ανθρώπους κάτω από το όριο της φτώχειας. Επομένως, δεν είχαμε τις υποδομές και δεν ήμασταν και έτοιμοι τεχνικά. Τότε που δηλαδή που αποφασίστηκε, ήταν εν εξελίξη μόνο το πρώτο κέντρο ταυτοποίησης, το hotspot στη Μυτιλήνη. Και είχαμε υποχρέωση για πάρα πολλά περισσότερα. Εν πάση περιπτώσει, το δεχτήκαμε. Αυτή τη στιγμή λοιπόν
έχουμε μία πραγματικότητα εγκλωβισμού περίπου 60.000 ανθρώπων, που η διαλογή τους δεν έχει γίνει ακόμη, γιατί δεν είναι εύκολο να γίνει μεταξύ μεταναστών και προσφύγων, εγκλωβισμένοι μέσα στη χώρα μας. Αυτό να το δούμε αμέσως μετά. Στις 15 Φεβρουαρίου του 2016, 3 μήνες μετά από αυτές τις αποφάσεις, έχουμε την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας, τη Φύρο, να κλείνει, να βάζει φράχτη τα σύνορα, την αναφέρω γιατί είναι χώρα προς ένταξη και άρα έπρεπε να πληρεί τις προϋποθέσεις που μπορεί αξιοπρεπώς να διεκδικεί την ένταξή της Ευρωπαϊκή Ένωση, βάζει φράκτης και κλείνει ουσιαστικά, γεωγραφικά το γνωρίζετε, την είσοδο των ανθρώπων αυτών προς την Ευρωπαϊκή Ένωση. Σαν να υπήρχε ένα σχέδιο, δεν μου αρέσουν τα σενάρια συνωμοσίας, αλλά έτσι φαίνεται σε μια δεύτερη ανάγνωση, να περιοριστούν και να εγκλωβιστούν οι άνθρωποι εδώ. Στις 17 και 18 Μαρτίου γίνεται μια σημαντική συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης με την Τουρκία, η οποία έχει δύο βασικούς άξονες. Από τη μια να σταματήσουν τα μεταναστευτικά ρεύματα, προσφυγικά μεταναστευτικά ρεύματα προς την Ευρώπη, δηλαδή προς την Ελλάδα ουσιαστικά, που ήταν η πύλη εισόδου, και από την άλλη να δεχθεί η Τουρκία να υλοποιήσει επιτέλους τις συμφωνίες επανεισδοχής και να δεχθεί τους παράνομους, τους παράτυπους μετανάστες πίσω, κάτι το οποίο εδώ και χρόνια δεν έχει ποτέ υλοποιήσει. Σε αυτό ήταν μια ουσιαστική παραδοχή της γείτονος στρατηγικού εταίρου Τουρκίας. Πιο σιγά, Νότι μου, παρακαλώ. Νότι, πιο σιγά, παρακαλώ. Sorry. Λοιπόν, ήταν μια παραδοχή ότι όποτε θέλει ανοίγει την κάρβουλα με τους ξένους, όποτε θέλει την κλείνει. Αυτό είναι προς αποτύπωση των πραγματικών προθέσεων ενός στρατηγικού εταίρου, που είναι αναγκαίος από τη μια πλευρά, αλλά από την άλλη που καθορίζουν οι συμπεριφορές αυτές τη μετέπειτα συμπεριφορά της συγκεκριμένης χώρας. Και το λέω διότι ξέρετε πολύ καλά ότι έχει απειλήσει ευθέως και δημόσια την Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι αν μέσα στο καλοκαίρι δεν εισπράξει ένα μέρος των 3 δισεκατομμυρίων που έχουν εγκριθεί ως χρηματοδότηση από τη μια πλευρά, και αν δεν ξεκινήσουν και τελειώσουν οι αποφάσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την υποδοχή της βίζας, δηλαδή της ελεύθερης διακίνησης των Τούρκων, θα ξανανοίξει τα ρεύματα και πάλι το πρόβλημα θα αρχίσει να έρχεται καταιγιστικά στην Ελλάδα, που ούτως ή άλλως μέχρι στιγμής δεν το έχει εφαρμόσει, δηλαδή δεν μπορεί να το διαχειριστεί η χώρα της. Στις 4 Μαΐου, πρόσφατα, και τελειώνω για αυτά, αποφασίζεται ένας νέος μηχανισμός από την Επιτροπή, δηλαδή η αναθεώρηση του Δουβλίνου, θα λέγαμε, του τελευταίου Δουβλίνου, στο οποίο περιλαμβάνεται, και ενώ έχει χαρακτηριστεί πια μόνιμος και δεσμευτικός ο μηχανισμός της μετεγκατάστασης και δεν λειτουργεί, περιλαμβάνεται η πρόβλεψη ότι όποιες χώρες δεν δέχονται τη μετεγκατάσταση στα χωρικά τους εδάφη των ανθρώπων που έχει αποφασιστεί από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από τους θεσμούς με αναλογικό τρόπο, τότε θα επιβαρύνεται με 250.000 ευρώ ανά άτομο το οποίο δεν δέχεται να μετεγκατασταθεί. Αντιλαμβάνεστε όμως αυτά τα οποία αυτή τη στιγμή έχω την τιμή να σας εισηγούμε, να σας αναφέρω, είναι σε επίπεδο αποφάσεων πρωτοβουλειών της Επιτροπής. Για να περάσει κάτι τέτοιο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, διότι πρόκειται περί αλλαγής Δουβλίνου, άρα συνομοθετούμε εμείς με το Συμβούλιο, είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Βέβαια, προοπτικά, τεχνικά προβλέπεται, είναι πάρα πολύ δύσκολο να έχουμε τις πλειοψηφίες εκείνων των κρατών μελών που θα μπορέσουν να το κάνουν ένα νόμο που θα μπορεί να επιβληθεί με κάποιο δεσμευτικό μοχλό, κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο και πρέπει να το λέμε. Ως προς τη χρηματοδότηση, λέω μόνο αυτό, έχουν προβλεφθεί 509 εκατομμύρια ευρώ για τη χρονολογία, για το χρονοδιάγραμμα 2014-2020, και εκεί γίνεται ο διαχωρισμός σε ένα μεγάλο χρηματικό ποσό το οποίο δίδεται στην επίσημη πολιτεία για να το διανύμει εκεί όπου απευθύνεται, και ένα μεγάλο χρηματικό ποσό που δίδεται στους στρατηγικούς εταίρους, στον εθελοντισμό, στις οργανώσεις, στα NGOs, στις μη κυβερνητικές οργανώσεις. Είναι σε αυτό που έκανα την ερώτηση στον κύριο Ντομινίκ Βος στην αρχή, διότι έχει αποδειχθεί στην πράξη στην Ελλάδα. Δυστυχώς τα κονδύλια που έχουν δοθεί στο κράτος δεν έχουν απορροφηθεί. Λυπούμε να σας ενημερώσω ότι μόλις πριν 10 μέρες έλαβα απόφαση, απάντηση σε ερώτησή μου από την Επιτροπή, από το τμήμα του κυρίου Αβραμόπουλου, γιατί είναι ο αρμόδιος, ότι από τα χρήματα που έχουν δοθεί στο κράτος μας έχουν ήδη εγκριθεί 33 σε πρώτο επίπεδο και άλλα 31 εκατομμύρια ευρώ από πέρσι, λιμνάζουν και στέκονται στην Κεντρική Τράπεζα. Γιατί η Ελλάδα δεν έχει
υποβάλει τον κατάλογο των δαπανών που απαιτείται ως προϋπόθεση για να τα εκταμιεύσει. Αντιλαμβάνεστε ότι αυτό έρχεται και μάλιστα η αφορμή για την ερώτηση που είχα υποβάλει ήταν μια έκθεση του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου αλλά και της δικής μας Κεντρικής Τράπεζας ότι χρειάζονται ετησίως περίπου 600 εκατομμύρια για να μπορέσουμε να παρέχουμε μια αξιοπρεπή διαβίωση όσο καιρό μένουν αυτοί οι 60.000 άνθρωποι στη χώρα μας από τον κρατικό προϋπολογισμό. Και αντιλαμβάνεστε ότι για να εκταμιευτούν αυτά τα χρήματα ουσιαστικά από την Ευρωπαϊκή Ένωση, από τα προγράμματα, πρέπει να έχουν και εγγραφή στον κρατικό προϋπολογισμό, κάτι το οποίο επίσης χαρακτηρίζει μια απουσία της κυβερνητικής πολιτικής σε επίπεδο οικονομικού μεγέθους. Όμως, έχουμε πάρει αρκετά χρήματα, αυτά τα οποία δίδονται κατευθείαν στις οργανώσεις και στους στρατηγικούς εταίρους και μέχρι σήμερα έχουμε εισπράξει, με συγχωρείτε και τελειώνω από αυτό, από τις αρχές του 2015 237 εκατομμύρια ευρώ. Αυτά είναι μέσω των οργανώσεων, με πολύ σωστή διαχείριση, με τρόπο κατανομής, αφορούν βέβαια και στην ανθρωπιστική βοήθεια, στην οποία είναι άλλη επιτροπή αρμόδια και η οποία δεν μας τιμά, διότι μέχρι στιγμής είναι η πρώτη χώρα της Ευρωπαϊκής Ένωσης που δέχεται ανθρωπιστική βοήθεια, ενώ μέχρι τότε ήταν τα κράτη της υποσαχάριας Αφρικής και γενικά του τρίτου κόσμου. Τελειώνοντας αυτή την περιγραφική, θέλω να σας πω τις δράσεις που έχουν γίνει στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ομιλούσα, επειδή έχω την ευθύνη του φακέλου για το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, έχω υποβάλει 32 ή 35 συνολικά ερωτήσεις και πάρα πολλές παρεμβάσεις. Σε αυτές πρωταγωνιστεί και ο κύριος Μαριάς, πρέπει να το πω γιατί είναι παρόν, στις παρεμβάσεις του πάντα με εθνικό πρόσημο, ανεξάρτητα αν συμφωνούμε ή όχι στην ιδεολογική μας αφετηρία και καταγωγή, η εθνική δράση έχει μία ανάρτωση. Να σας πω λοιπόν, φίλες και φίλοι, ότι επειδή επιγράφεται το πρόγραμμα, από ό,τι είδα και πολύ σωστά, η Ευρώπη για τους πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης και η ενίσχυση της δημοκρατίας που περιγράφεται στο πρόγραμμα, πρέπει να πούμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, για την οποία η άποψή μου, είμαι πολύ ευρωπαίστρια, θεωρώ ότι είναι αναγκαία η συμμετοχή της Ελλάδος μες στην Ευρώπη, δεν μπορεί χωρίς την Ευρώπη να επιβιώσει και να προχωρήσει, ανεξάρτητα από τα οικονομικά μας προβλήματα, ανεξάρτητα από τις αδικίες που υφιστάμεθα ως μια χώρα του Νότου που υποφέρει έναντι των χωρών του Βορρά που ευημερούν. Και αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε μια Ευρώπη 2 ή και περισσότερων ταχυτήτων και μετά το Brexit. Η παρουσία μας και η συμμετοχή μας μέσα στο ευρωπαϊκό οικοδόμημα και στην ευρωπαϊκή οικογένεια, κατά την άποψή μου, είναι αναγκαία. Υπό την εξής προϋπόθεση, ότι επιτέλους και η Ευρωπαϊκή Ένωση θα βρει πιεστικούς μοχλούς εφαρμογής και σεβασμού των κρατών μελών στις αποφάσεις της. Το λέω γιατί και η Σλοβακία που ανέλαβε τώρα την Προεδρία, αλλά και η Ουγγαρία είναι δύο κράτη-μέλη που έχουν προσφύγει στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο κατά της Επιτροπής για το γεγονός ότι έχουν κριθεί και αυτές ως χώρες, όπως όλα τα κράτη-μέλη, να υποδεχθούν πρόσφυγες ανάλογα με τα κριτήρια τα οποία έχουν τεθεί για όλα τα κράτη-μέλη. Δηλαδή τα οικονομικά μεγέθη, τις θέσεις εργασίας, τις οικονομικές δυνατότητες, τις υποδομές και το ακαθάριστο εθνικό προϊόν του κάθε κράτους μέλους. Και επί των προσφυγών αυτών αντιλαμβάνεστε ότι αναμένουν αποφάσεις οι οποίες επαναπροσδιορίζουν και πολιτικές και πρακτικές. Σε κάθε περίπτωση, τελειώνοντας, θέλω ακόμη μια φορά να επενέσω και να συγχαρώ την πρωτοβουλία αυτή σήμερα. Τέτοιες πρωτοβουλίες στη χώρα μας πρέπει να γίνουν για να ενημερωνόμαστε και δράσεις όπως αυτές που ακούστηκαν και στις οποίες ο καθένας μας από μια θέση ευθύνης οφείλει να συμβάλλει και να προσφέρει, γιατί αναμφίβολα η Ελλάδα έχει πλέον ένα πρωταθλητισμό σε ανθρωπιστικό χαρακτήρα. Εμείς προτείναμε προσωπικά, εγώ στην πρότασή μου για το βραβείο του Ευρωπαίου Πολίτη, το λιμενικό της Μυτιλήνης που έσωσε περίπου 65.000 ανθρώπους όλο αυτό το διάστημα από πνιγμούς, ενώ 3.000 έχουν περίπου υπολογιστεί ότι έχουν χάσει τη ζωή τους από αυτή την ανάλογη τη συμπεριφορά της γείτονος Τουρκίας, εμπροκειμένου και μεθοδευμένη, αλλά ο ανθρωπιστικός χαρακτήρας και οι επιβραβεύσεις έχουν ένα ηθικό πρόσημο, μας τιμά ως χώρα, η χώρα μας όμως έχει προβλήματα και σε αυτό θα διεκδικούμε μέχρι το τέλος της θητείας μας ό,τι αφορά τους ευρωβουλευτές μιλώ και σε συνεργασία μαζί σας παρακαλώ και εγώ να ενοχλούμε εντός εισαγωγικών η λέξη σε καθημερινή βάση, στην ιστοσελίδα μου, στο γραφείο μου, προσωπικά απαντώ σε όλα τα μηνύματα και τα τηλεφωνήματα, στο βαθμό που και εγώ και ο καθένας μας μπορεί να συμβάλλει στα ευρωπαϊκά φόρα και για την τοπική κοινωνία που έχει τέτοιες σημαντικές πρωτοβουλίες και ευρύτερα για την επίλυση του μεταναστευτικού
παύλα προσφυγικού προβλήματος, με το δεδομένο ότι η χώρα μας έχει πρόσφυγες, γνωρίζει προσφυγιά, έχει αφετηρίες από εκεί, έχει εθνική αποστολή αυτή τη στιγμή να ανταποκριθεί, υπό την προϋπόθεση ότι θα βοηθηθεί ισότιμα και από όλα τα κράτη-μέλη. Σας ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Βόζεβερ, να τη χαιρετήσουμε κιόλας. Υπάρχει και ερώτηση, άρα θα σας καθυστερήσουμε. Απλώς να μην καθυστερήσουμε και τον κύριο Μαργέλη, διότι και εκείνο στο θέμα. Εδώ είναι η αλληλεγγύη. Λοιπόν, δύο πράγματα. Αφού ευχαριστήσω και εγώ για την παρουσία σας εδώ και τη φιλική αλλά και την υπηρεσιακή. Θα ήθελα να ρωτήσω δύο πράγματα. Πρώτα απ' όλα, επηρεάζει το Brexit την οικονομία της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κατ' επέκταση θεωρητικά με προβλήματα σε σύντομο ή σε μακροπρόθεσμο διάστημα. Και το δεύτερο είναι γιατί τα χρήματα που δίνονται για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες πήγανε κυρίως, δεν δόθηκαν απευθείας στο κράτος, αλλά δόθηκαν μέσω των μη κυβερνητικών οργανώσεων. Υπάρχει πρόβλημα αξιοπιστίας του κράτους ή υπάρχει κάποιος άλλος λόγος για τον οποίο? Θα σας απαντήσω σύντομα, κύριε Ζαβέ. Από το δεύτερο θα ξεκινήσω. Έχουν δοθεί και στο κράτος και στις μη κυβερνητικές οργανώσεις και στους εταίρους. Έχει αποδειχθεί στην πράξη ότι η δεύτερη επιλογή έχει και άμεση απορροφητικότητα. Ενώ στην πρώτη, όπως σας είπα, ήδη και με ερώτησή μου απαντήθηκε επίσημα, ότι έχουν εκταμιευθεί 70 περίπου εκατομμύρια, τα οποία μένουν στην τράπεζα, διότι δεν υπάρχουν τα παραστατικά για την απορρόφησή τους, για την εκταμίευση. Υπάρχει μια δυσλειτουργία. Εγώ δεν θέλω να αποδώσω αυτή τη στιγμή πολιτικές ευθύνες, γιατί δεν είμαι και αρμόδια σε αυτό. Σίγουρα όμως έχει αποδειχθεί ότι δεν μπορούν να απορροφηθούν. Άρα δεν έχουν την αποτελεσματικότητα για το στόχο για τον οποίο δίδονται. Σε σχέση με το Brexit, θα σας πω ότι προσωπικά εγώ έχω τοποθετηθεί και δημόσια, πιστεύω ότι στο τέλος δεν θα φύγει το Ηνωμένο Βασίλειο από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Το πιστεύω, αν θέλετε, με κάποιο πολιτικό σκεπτικό και με κάποια ανάλυση επίσημη, από το γεγονός ότι μαζεύτηκαν 4 εκατομμύρια υπογραφές για το αντίθετο, από το γεγονός ότι γίναν δεύτερη σκέψη, ότι ούτε το Ηνωμένο Βασίλειο το πίστευε, ότι φοβάται την ανεξαρτητοποίηση της Σκωτίας και της Βόρειας Ιρλανδίας, ότι έχει επαναπροσδιορίσει την οπτική σε σχέση με τις εμπορικές συμφωνίες και τις συμβάσεις που έχουν γίνει με την Ευρωπαϊκή Ένωση, και όλες αυτές πρέπει να επανεξεταστούν εκτός των συνθηκών, σαν ένα κράτος το οποίο έχει πρόσβαση στην ενιαία αγορά, αλλά χωρίς τις προνομίες που έχουν όλα τα κράτη-μέλη. Αυτή είναι η σκέψη. Σε κάθε περίπτωση όμως, η χώρα μας οπωσδήποτε θα έχει μια οικονομική επιβάρυνση. Δεν είμαι πρόχειρη και ούτε θα το έκανα πρόχειρα να πω σε επίπεδο προοπτικής χρονοδιαγράμματος, αλλά σίγουρα και το γεγονός ότι υπάρχουν εταιρείες με έδρα το City του Λονδίνου ή την Αγγλία, εταιρείες όχι μόνο εφοπλιστικές αλλά και άλλων επιχειρηματικών ενδιαφερόντων, και αυτή τη στιγμή εξετάζεται ενδεχομένως η μετανάστευσή τους, η μετατόπισή τους είτε στη Γαλλία είτε στη Γερμανία είτε αλλού, και από το γεγονός ότι υπάρχουν συμφωνίες διακρατικές που θα πρέπει να επαναπροσδιοριστούν λαμβάνοντας υπόψη την κίνηση, την υποτίμηση ή το οτιδήποτε της λίρας, αφού έχουν ένα αυτόνομο νόμισμα, το νόμισμά τους, και σε σχέση με τους φοιτητές μας που χιλιάδες εκεί έχουν προσβάσεις μέχρι στιγμή στα ευρωπαϊκά προγράμματα, και ίσως αυτό να αλλάξει μετά από κάποιες συναντήσεις και εξηγήσεις, και βεβαίως στον τουρισμό, νοουμένου ότι έχουμε περίπου 2,5 εκατομμύρια τουρίστες ετησίως που αφήνουν πάνω από 1,6 δις. Έτσι λένε οι επίσημοι αριθμοί. Επομένως, μια επίδραση θα μπορούσε να υπάρχει. Ίσως όχι άμεση, ίσως μεσοπρόθεσμη. Δεν είμαι πρόχειρη στα οικονομικά μεγέθη, αλλά σίγουρα όταν φέρνει η τρίτη ή δεύτερη χρηματοδοτική δύναμη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όπως θεωρείται η Μεγάλη Βρετανία, λέμε δεύτερη ή τρίτη διότι μετριέται με τη λίρα της και όχι με το ευρώ, σίγουρα δεν είναι κάτι για το οποίο μπορούμε να αισιοδοξούμε. Το μόνο που μπορούμε να πούμε, αυτό εισπράττουμε τουλάχιστον στην Ευρώπη, ότι η Ευρώπη θα πρέπει να ανακτήσει τις δυνάμεις, να κρατηθεί ενωμένη και να μην διαλυθεί, να μην υπάρχει δηλαδή η αρχή ενός ντόμου. Σας ευχαριστώ πολύ. Τώρα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω και να συγχαρώ την κυρία Βόζεβερ για την πάρα πολύ εμπεριστατωμένη τοποθέτηση και ομιλία της γύρω σε αυτό το θέμα που μας απασχολεί πάρα πολύ όλους. Εγώ απλώς θέλω να μείνω σε δύο σημεία και θέλω μονολεκτικά να μου απαντήσετε, γιατί ξέρω ότι υπάρχει και στενότητα χρόνου. Διαπίστωσα ότι υπάρχει ένα σχέδιο, διαπίστωσα ότι υπάρχουν λεφτά, αλλά και ένα τρίτο που διαπίστωσα είναι ότι δεν είναι ικανή η Ευρωπαϊκή Ένωση να εφαρμόσει όλα αυτά τα προγράμματα τα οποία αποφασίζει.
αναφυλακτικά. Δήμαρχε, θα σας απαντήσω πολύ απλά ότι επειδή η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει χτιστεί στον άξονα της αλληλεγγύης και της ηθικά δίκαιης ανάληψης και κατανομής ευθυνών, δεν έχει πιεστικούς μοχλούς, δεν υπάρχουν κυρωτικοί μηχανισμοί, δεν προβλέπονται αποζημιώσεις, δεν προβλέπεται δηλαδή ούτε πρόστιμο, ούτε κάποια ασφαλιστική δικλίδα πιεστικού χαρακτήρα. Γι' αυτό και ακόμη και τα 250.000 ευρώ ανακεφάλι πρόσφυγα που δεν δέχεται κάποιο κράτος μέλος ονομάζεται εισφορά αλληλεγγύης. Κάτι ανάλογα με το δικό μας. Σε κάθε περίπτωση όμως, ίσως το Brexit να είναι ένα μάθημα για να γίνει πιο αποφασιστική και με άλλους τρόπους που θα πρέπει να βρει για να κρατηθούμε ενωμένοι. Διαφορετικά. Στα χαρτιά αυτά. Ναι, αυτό σας εξηγώ. Βήματα έχουν γίνει, ας είμαστε λίγο πιο αισιόδοξοι.